Η γεωγραφία δεν είναι απλά η μελέτη των φυσικών χαρακτηριστικών της γης, αλλά και η κατανόηση της σχέσης μεταξύ ανθρώπων και τοπίου. Από τις πρώτες γραπτές καταγραφές στον αρχαίο κόσμο έως τις σύγχρονες θεωρίες, η γεωγραφική σκέψη έχει μεταμορφωθεί, επηρεαζόμενη από πολιτισμικές, πολιτικές και οικονομικές συνθήκες. Η μελέτη της ιστορίας αυτής της επιστήμης μας επιτρέπει να αντιληφθούμε καλύτερα πώς οι κοινωνίες έχουν αντιληφθεί τον κόσμο γύρω τους. Αρχαίοι γεωγράφοι, όπως ο Ερατοσθένης και ο Πτολεμαίος, ήταν από τους πρώτους που προσπάθησαν να χαρτογραφήσουν τη γη και να προσδιορίσουν την τοπογραφία της. Η κοντινή του σχέση με την αστρονομία και άλλες επιστήμες καθόρισε τις μεθόδους τους και τις ιδέες τους για τη γεωγραφία. Με την πάροδο των αιώνων, οι χάρτες έγιναν σημαντικά εργαλεία για τις εξερευνητικές αποστολές και το εμπόριο, ανοίγοντας νέους δρόμους στην ανθρώπινη ιστορία. Μέσα από την αναγέννηση και την εποχή των εξερευνήσεων, η γεωγραφία εξελίχθηκε σε μια πιο εμπειρική επιστήμη. Παρατήρηση και η καταγραφή έγιναν κεντρικά στοιχεία της γεωγραφικής μελέτης. Οι εξερευνητές ταξίδεψαν σε άγνωστα εδάφη, φέρνοντας πίσω πληροφορίες και γνώσεις που αναμόρφωσαν την εικόνα του κόσμου. Αυτές οι εξελίξεις επηρέασαν τόσο την επιστημονική κοινότητα, όσο και το ευρύτερο κοινό, δημιουργώντας μια νέα δυναμική στη γεωγραφική σκέψη. Στον 20ο αιώνα, η γεωγραφία αντιπαρατίθεται με νέες προσεγγίσεις, όπως η ανθρωπογεωγραφία και η περιβαλλοντική γεωγραφία. Η έννοια της τοποθεσίας έλαβε διαστάσεις που επέτρεψαν την κατανόηση των κοινωνικών, πολιτιστικών και οικονομικών σχέσεων. Η τεχνολογία, όπως οι γεωγραφικά συστήματα πληροφοριών, GIS, άλλαξε τον τρόπο που συλλέγουμε και αναλύουμε γεωγραφικά δεδομένα, δίνοντάς μας τη δυνατότητα να βλέπουμε και να κατανοούμε τον κόσμο με νέες προοπτικές. Σήμερα, η γεωγραφία παραμένει μια συναρπαστική και συνεχώς εξελισσόμενη επιστήμη. Οι προκλήσεις της κλιματικής αλλαγής, της αστικής ανάπτυξης και της παγκοσμιοποίησης ζητούν από τους γεωγράφους να αναζητήσουν νέες λύσεις και να αναπτύξουν στρατηγικές για την κατανόηση και τη διαχείριση του κόσμου μας. Μέσω της γεωγραφικής σκέψης, αποκτούμε εργαλεία για να ερμηνεύσουμε τον κόσμο, να επηρεάζουμε τις πολιτικές αποφάσεις και να επιδιώξουμε έναν πιο βιώσιμο μέλλον.